Στους περισσότερους οργανισμούς η ευημερία είναι ακόμα συνώνυμο με αποσπασματικές δράσεις. Ένα wellness letter, μια μέρα χωρίς emails, ένα team building activity, αλλά αυτό δεν είναι στρατηγική. Είμαι η Βίκη Χαραλάμπους και σε αυτό το 100% επιχορηγημένο από την ΑΝΑΘ πρόγραμμα θα χτίσουμε ολιστικές, μετρήσιμες και ευθυγραμμισμένες στρατηγικές ευημερίας που βασίζονται στο PERMA Workplace Model, το US Surgeon General's Framework, με τα 5 θεμέλια για ψυχική υγεία και ευημερία στην εργασία και άλλα επιστημονικά πλαίσια. Μαζί θα εξετάσουμε τις πραγματικές ανάγκες του ανθρώπινου δυναμικού, τη σύνδεση ευημερίας με KPIs και Wellbeing Metrics και το ρόλο της ηγεσίας αλλά και όλου του προσωπικού στη διαμόρφωση κουλτούρας εμπιστοσύνης και ψυχολογικής ασφάλειας. Αξιοποίησε την ευκαιρία να χτίσεις ένα βιώσιμο σύστημα ευημερίας στον οργανισμό σου. Δήλωσε συμμετοχή έγκαιρα, επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας για περισσότερες πληροφορίες.